Dámelo. Ο Ατρόμητος με το πέναλτι στο 69 έχει την ευκαιρία να ξαναμπεί στο παιχνίδι. Είναι ο Περόνε απέναντι στον Αραμπατζή. Λίγα μέτρα φόρα. ¿Quieres un mojito? Να εδώ η εκτέλεση. Να λεπτομέρεια πήγε ο Αραμπατζής δύσκολο πέναλτι. Ο Ατρόμητος που ξαναμπήκε στο μάτς και εκεί πέφτει το παιχνίδι κεφαλιά. Στα δίκτυα περιστεριότητες από το 3-1 που θα μεγάλο τους σοβαρίζουν εδώ. Κεφαλιά του Περόνε. Στη σέντρα που έγινε από το Μελισσά δεν μπόρεσε να διώξει ο Καράβελας. Siénteme. Για άλλη μια φορά η φάση του γκολ. Tócame. Τον Περόνε δεν πήγε καν ο Μαντούκα στη φάση και έγινε έτσι το 3-3 για τον Ατρόμητο με τον Περόνε εδώ. Τελείο Φαβάδη με Φάλτσο. Λάου, Επεγλέρας, φοβερό γκολ. Δεν άφησε κανένα περιθώριο αντίδραση στον Ιτάν. 1-0. Ξανά εδώ. Όλη η φάση με το Φαβάλη να εκτελεί με Φάλτσο. Ο Τουγκλάου βγάζει με το κεφάλι και όπως έρχεται η μπάλα κάνει ένα δυνατό σούτ, ένα μονοκόμματο σούτ τον Επεγλέρας. Από αυτά που όταν πιάσουν τις περισσότερες φορές η μπάλα Dímelo en el oído. πάει δίχτυα. Και έτσι έγινε το 1-0 εδώ για τον Dime que me quieres. Σαρμιέντο. Dime que me quieres hacer tuya. Τον Τουγκλάου βγάζει επικίνδυνα ο Περόνε, ευκαιρία 2-0. Dime cómo lo haces. Quiero sentirlo. Ο Περόνε αφού μπερδεύτηκε από τον